Γεια σας φίλες και φίλοι, είμαι ο Λεωνίδας από το κανάλι Μέλη Λεωνίδας σε ένα καινούριο βιντεάκι. Είχα χαθεί για κάποιο διάστημα, τώρα είπαμε ξεκινάμε δυνατά, το είπαμε, σας το είπα και στο προηγούμενο live που έκανα. Είμαστε εδώ με το καινούριο βιντεάκι, το οποίο το θέμα του είναι το νέο πρόγραμμα των βιολογικών που θα τρέξει αυτή την περίοδο. Πριν πάμε στο θέμα μας όμως, να σας ανακοινώσω ότι έχω σκοπό να εντάξω κάποια καινούργια πράγματα στα βίντεο μου, τα οποία θα έχουν σχέση και με εσάς άμεση, και θα το κάνω αυτό και χαίρομαι πάρα πολύ να το κάνουμε όλοι μαζί. Το πρώτο πράγμα από αυτά που θέλω να κάνω και θέλω να συμμετέχετε είναι κάτω στα σχόλια, σε κάθε βίντεο που ανεβάζω, θα γράφετε π.χ. «Γεια σου Λεωνίδα, είμαι ο Γιώργος π.χ. από το Άργος». Δηλαδή θα μου στέλνετε ένα χαιρετισμό και το όνομά σας και την περιοχή σας. Αυτό εγώ στο επόμενο βίντεο θα διαλέγω τα 10 ή 15 ανάλογως το χρόνο που θα μου παίρνει αυτό, στην κατανάλωση του χρόνου στο βίντεο, και θα τα βάζω 10 που θα είναι της επιλογής μου, έτσι. Δεν έχει σχέση με το αν θα είναι κάτι καλύτερο ή χειρότερο, δεν έχει σχέση αυτό, θα το κάνω τυχαία. Θα διαλέγω 10 π.χ. και θα τα εντάσσω στην αρχή του νέου μου βίντεο, του καινούριου βίντεο που θα βγαίνει, μαζί με μια φωτογραφία της περιοχής, και θα λέμε το χαιρετισμό, έτσι ώστε με αυτόν τον τρόπο να συμμετέχετε και εσείς στα βιντεάκια μου από εδώ και πέρα. Θεωρώ ότι ένας ωραίος τρόπος για να έρθουμε λίγο πιο κοντά και χαίρομαι να το κάνω αυτό. Λοιπόν, άρα από το σημερινό βίντεο γράφετε από κάτω στα σχόλια όνομα, περιοχή και το χαιρετισμό «Γεια σου Λεωνίδα», έτσι ώστε να συμμετέχετε και εσείς στο επόμενο βίντεο που θα κάνω. Από εκεί και πέρα μην ξεχνάμε, κάνουμε like στο βιντεάκι και κάτω δεξιά στην οθόνη σας θα δείτε το κουμπάκι της εγγραφής, το subscribe στα αγγλικά, το οποίο το πατάμε έτσι ώστε να με βοηθήσετε να γίνετε και εσείς συνδρομητής στο κανάλι μου, να με βοηθήσετε να ανεβάσουμε αυτό το κανάλι. Λοιπόν, τώρα να συνεχίσουμε με το θέμα μας, το οποίο είπαμε είναι η έκπληξη στα βιολογικά και είναι το καινούριο πρόγραμμα που θα τρέξει από στιγμή σε στιγμή. Πάμε να τα δούμε αναλυτικά. Ορίστε φίλοι μου, εδώ πέρα, σε γνωστό site που υπάρχει στο διαδίκτυο, που βλέπουμε εδώ πέρα σε ένα άρθρο για το πρόγραμμα, την πρόσκληση της βιολογικής γεωργίας. Έχουμε και λέει σε φίλο εφημερίδας κυβερνήσεως ΕΦΕΚ η πρόσκληση βιολογικής γεωργίας. Άρα το πάνε προς τη Βουλή, οπότε θα γίνει με 49 επιλέξιμες καλλιέργειες, λέει, μελίσια και 3 εκτροφές. Είναι και τα μελίσια μέσα όπως βλέπετε. Εκδόθηκε, λέει, σε ΕΦΕΚ το πλαίσιο της προκήρυξης βιολογικής γεωργίας και εντός των επόμενων ώρων αναμένεται να ανοίξουν ηλεκτρονικές αιτήσεις του προγράμματος. Άρα μέσα στις επόμενες μέρες, εγώ λέω ότι μέσα στο Φεβρουάριο, ότι υπολογίζεται να ανοίξει το πρόγραμμα ένταξης. Από εκεί και πέρα είναι 490 εκατομμύρια ευρώ όπως μας λέει το πρόγραμμα, σαν προϋπολογισμούς, και οι δεσμεύσεις του είναι για 3 χρόνια. Οπότε ένας που θέλει να μπει για 3 χρόνια θα πρέπει να πληρεί κάποιες προϋποθέσεις που θέλουν αυτοί και να λαμβάνει την ανάλογη επιδότηση ανά καλλιέργεια ή ανά εκτροφή, όπως μελίσια ή εγωπρόβατα ή βοηδή. Οπότε συνεχίζουμε πιο κάτω στο άρθρο μας, το οποίο μας λέει συγκεκριμένα η προκήρυξη, λέει, αφορά τα ακόλουθα υπομέτρα και δράσεις του μέτρου 11. Εντάξει, πάμε στο υπόμετρο 11.1. Οι ενισχύσεις, λέει, για τη μετατροπή σε βιολογικές πρακτικές και μεθόδους δράσης και μεθόδους. Πάμε στο 11.1. Ενισχύσεις για τη μετατροπή σε βιολογικές πρακτικές και μεθόδους παραγωγής στη γεωργία. 11.1.2. Ενισχύσεις για τη μετατροπή σε βιολογικές πρακτικές και μεθόδους παραγωγής στην κτηνοτροφία. Ωραία, αυτό ήταν το ένα υπομέτρο και πάμε στο υπομέτρο 11.2. Ενισχύσεις για διατήρηση βιολογικές πρακτικές και μεθόδους. 11.2.1. Ενισχύσεις για διατήρηση σε βιολογικές πρακτικές και μεθόδους παραγωγής στη γεωργία. 11.2.2. Ενισχύσεις για διατήρηση σε βιολογικές πρακτικές και μεθόδους παραγωγής στην κτηνοτροφία. Τι μας λένε αυτά τα δύο? Έχουμε δύο υπόμετρα, το 11.1 και το 11.2. Το 11.1 υπόμετρο για καλά είναι για αυτούς που θα μπουν την πρώτη φορά. Δηλαδή θα ενταχθείς για πρώτη φορά στα βιολογικά, είτε είναι σε φυτά, δηλαδή ελιές, δέντρα κτλ. Και διάφορες άλλες καλλιέργειες, είτε είναι δηλαδή στη γεωργία, είτε είναι στην κτηνοτροφία και στη μελισσοκομεία. Είναι για πρώτη φορά το 11.1. Πάμε στο υπόμετρο 11.2. Είναι τα ίδια πράγματα ακριβώς, αλλά είναι για όσους είναι ήδη ή ήταν μέχρι κάποιο χρονικό όριο που μας λέει στα βιολογικά, για να τα διατηρήσουν, δηλαδή για την επόμενη τριετία. Ωραία, άρα μπορεί και κάποιος που είναι ήδη βιολόγος
και έχει τελειώσει το πρόγραμμά του να μπει σε ένα καινούριο και τελειώνει. Νομίζω κάπως έτσι αυτά θα σας τα πει και ένας μελετητής για καλύτερα. Αλλά έχουν τη δυνατότητα και όσοι είναι στα βιολογικά να μπουν και όσοι δεν είναι. Πάμε, εδώ πέρα μας λέει ότι πώς μπορούσαμε να δούμε το φύλλο της εφημερίδας της κυβερνήσεως. Τέλος πάντων, πάμε στα κριτήρια επιλεξιμότητας των δικαιούχων. Πώς μπορεί να επιλεχθεί κάποιος ή να απορριφθεί. Δικαιούχοι του μέτρου, λέει, μπορούν να κριθούν φυσικά και νομικά πρόσωπα ή ομάδες φυσικών ή νομικών προσώπων, τα οποία είναι ενεργοί γεωργοί σύμφωνα με το τάδε. Μας λέει ότι πρέπει να είσαι ενεργός γεωργός για να μπεις στα προγράμματα. Δεν δύναται, λέει, να κριθούν δικαιούχοι το ενισχύσουν τις παρούσες βάσεις των κεμπλήρων της προϋποθέσης παράγραφος Α οι ακόλουθες κατηγορίες. Όσοι έχουν ενταχθεί στο καθεστώς πρόορης συνταξιοδότησης ή οι σύζυγοι αυτών δεν μπορούν να μπουν. Οι διάδοχοι πρόορης συνταξιοδότησης για τους οποίους έχει εκδοθεί απόφαση αποκλεισμού από τη λήψη οποιασδήποτε ενίσχυση στον αγροτικό τομέα για 10 έτη, ούτε και αυτοί μπορούν να μπουν. Και όσοι έχουν αποβληθεί, λέει, από γεωργοπεριβαλλοντολογικό μέτρο ή δράση στην προγραμματική περίοδο 2014-2020 λόγω υποβολής εκ προθέσεων ακριβών στοιχείων και δεν έχει παρέλθει χρονικό διάστημα 2 ημερολογιακών ετών από την αποβολή. Ούτε αυτοί μπορούν να μπουν εφόσον έχουν προκαλέσει κάποιο θέμα, έχουν αποβληθεί για κάποιο λόγο από κάποιο πρόγραμμα και δεν έχει παρέλθει χρονικό διάστημα την αποβολή τους 2 χρόνων. Πάμε πιο κάτω στο Γ. Επιλέξιμη προς ένταξη στο επόμετρο 11.1 είναι για όσους μπαίνουν πρώτη φορά, είπαμε. Είναι υποψήφιοι που κατέχουν εντασσόμενα στο σύστημα ελέγχου για τη βιολογική γεωργία, αγροτεμάχια, βοσκότοπους, εκτροφές, κατεχόμενες κυψέλες και παραφιάδες. Αυτή είναι. Απλώς έχω διαβάσει και κάπου αλλού, τώρα εδώ πέρα δεν μας το λέει, ότι πρέπει αυτά να είναι δηλωμένα στο προηγούμενο ΩΣΔΕ της τελευταίας χρονιάς, έτσι ώστε, δηλαδή δεν μπορώ εγώ τώρα να σου το πω έτσι, να αγοράσω 10 στρέμματα ελιές ή να νοικιάσω σήμερα και αύριο να τα βάλω στο πρόγραμμα, ούτε να αγοράσω 100 μελίσια και να τα βάλω αύριο στο πρόγραμμα. Πρέπει να είναι δηλωμένα την προηγούμενη χρονιά στο ΩΣΔΕ που κάνουμε τα χαρτιά για την ενιαία ενίσχυση. Οπότε αυτά είναι μπορούμε να εντάξουμε. Λοιπόν, επιλέξουμε προς ένταξη στο επόμετρο 11.2. Όσοι είναι στα βιολογικά και θέλουν να τα συνεχίσουν, είπαμε είναι το 11.2. Ενισχύσεις για διατήρηση βιολογικών πρακτικών, μας το λέει. Είναι υποψήφιοι όσοι κατέχουν αγροτεμάχια, βοσκότοπους ή εκτροφές ή κατεχόμενες κυψέλες και παραφιάδες, τα οποία είναι ενταγμένα στο σύστημα ελέγχου της βιολογικής γεωργίας. Μέσω σύμβαση με οργανισμό πιστοποίησης και ελέγχου, η οποία έχει συναυθεί μέχρι την 31 Δεκάτου του 20. Άρα, αυτοί όσοι είναι μέχρι την 31 Δεκάτου του 20 έχει συναυθεί ό,τι είναι στα βιολογικά μέχρι αυτήν την περίοδο μπορούν να μπουν. Ένας υποψήφιος, λέει, δύναται να υποβάλει έτσι στήριξη σε όσες δράσεις του μέτρου 11 επιθυμεί. Αυτό μας λέει ότι εγώ μπορώ να μπω με 20 μελίσια και με 10 στρέμματα έλιες. Μπορώ να κάνεις και από τα δύο. Ή με 100 εγωπρόβατα. Ένας υποψήφιος, λέει, μπορεί να υποβάλει αίτηση στήριξη σε περισσότερες από μία δράση των μέτρων 10. Ναι, εντάξει. Οι διαφορετικά αγροτεμάχια, εκτροφές ή βοσκότοπους από αυτά που απαιτεί η ένταξη στο μέτρο 11. Ωραία, αυτό που είπαμε. Και έχουμε εδώ πέρα, μας δείχνει ένα κατάλογο πιο κάτω για τα ύψη ενίσχυσης, δηλαδή πόσο θα είναι η ενίσχυση ανά χρονιά, τα ετήσια ύψη ενίσχυσης, αναδράσεις περιγράφονται στους παρακάτω πίνακες. Πάμε στο 11.1 για όσους μπαίνουν για πρώτη φορά και μιλάμε για τη γεωργία εδώ πέρα. Είναι τα μέγιστα ετήσια ύψη ενίσχυσης ανά είδος καλλιέργειας περιγράφονται στον πίνακα. Ως ακολούθως. Ευρώ ένα στρέμμα πάει, άρα με λίγα λόγια έχουμε για την ελαιοκομεία όσοι έχουν ελιές 62,9 ευρώ το στρέμμα για τη χρονιά, σταφίδα 66,9, επιτραπέζια σταφύλια 85, σταφύλια εινοποιήσιμα 79,5, μιλοειδή 59,4, πυρηνόκαρπα 85 ευρώ, εσπεριδοειδή 29,5 ευρώ το στρέμμα, αραβόστος κτηνοτροφικός 55, αραβόστος εδόδημος 51,3, χειμερινά συστήρα 7,2, ρύζι 32,1, μυδική και τριφύλι 53,5, άλλα κτηνοτροφικά ψυχανθή 380 ευρώ, όσπρια 40,6, βαμβάκι 44,6, λινάρι, ελαιοκράμβι, ηλίανθος, σόργο και άλλες αρωτρέες καλλιέργειες 47,9 ευρώ το στρέμμα, αρωματικά ή φαρμακευτικά φυτά 55 ευρώ το στρέμμα, ροδιά 85, ακτινίδιο 85, σικιά 85, μικρόκαρπες και δάσους 85, αβοκάντο 85, ακρόδρια 85, καπνός 55 ευρώ το στρέμμα και τα κυπευτικά 60 ευρώ ανά στρέμμα στο έτος. Πάμε σε όσους θέλουν να διατηρήσουν στο επόμετρο 11.2 για διατήρηση σε βιολογικές πρακτικές, δηλαδή όσοι είναι στα βιολογικά και θέλουν να τα συνεχίσουν. Εδώ πέρα είναι διαφορετικά τα ύψη ενίσχυσης ευρώ ανά στρέμμα στο χρόνο.
Οι ελιές έχουν 45,5 ευρώ ανά στρέμμα, η σταφίδα 58,6, τα επιτραπέζια σταφύλια 85, σταφύλια ενοποιήσιμα 60,7, μιλοειδή 48,2, πυρηνόκαρπα 85, τα εσπεριδοειδή είναι στα 28,4 ευρώ ανά στρέμμα, αραβόστος κτηνοτροφικός 55, αραβόστος δόδυμος 49,4, χειμερινά σιτηρά 7, ρύζι 39,6, μυδική τριφύλι 52,4 ευρώ ανά στρέμμα, άλλα κτηνοτροφικά ψυχανθή 44,1 ευρώ ανά στρέμμα, όσπρια 44,1 και αυτά, βαμβάκι 46,6, λινάρι, ηλαιοκράμβι, ηλίανθος, σόργο και άλλες αρωτρέες καλλιέργειες 44,3 ευρώ ανά στρέμμα, αρωματικά ή φαρμακευτικά φυτά 55, ροδιά 85, ακτινίδιο 82, σικιά 85, μικρόκαρπες δάσους 85, αβοκάντο 85, ακρόδρια 56,6, καπνός 55 και τα κυπευτικά πάλι στα 60 ευρώ ανά στρέμμα. Συνεχίζουμε και βλέπουμε πιο κάτω, μας λέει γιατί 11,1 είναι πάλι αυτό το μέτρο για όσους μπαίνουν πρώτη φορά, ενισχύσει για τη μετατροπή σε βιολογικές πρακτικές και μεθόδους παραγωγής στην κτηνοτροφία και τη μελισσοκομεία. Εδώ είμαστε και για τους μελισσοκόμους. Τα ετήσια ύψη ενίσχυσης μας βρίσκονται από κάτω και πάμε. Τα εγωπρόβατα έχουμε 211 ευρώ, βοηδή με κρατοπαραγωγική μεικτή κατεύθυνση 267, βοηδή με γαλακτοπαραγωγική κατεύθυνση 333 και κατεχόμενες κυψέλες ή και παραφιάδες, εντάσσονται και οι παραφιάδες στο πρόγραμμα, δηλαδή είναι στα 26,39 ευρώ ανά κυψέλη. Και πάμε στο 11.2 είπαμε πάλι, που είναι για όσους είναι σε βιολογικά και θέλουν να τα συνεχίσουν. Τα εγωπρόβατα είναι 247, τα βοηδή με κρατοπαραγωγική μεικτή κατεύθυνση 280, βοηδή με γαλακτοπαραγωγική κατεύθυνση 347 και κατεχόμενες κυψέλες ή παραφιάδες είναι στα 32,89. Με λίγα λόγια, έχουμε μια διαφορά 6 ευρώ. Σε όσους θέλουν να ενταχθούν πρώτη φορά είναι μείον 6 ευρώ. Σε όσους ήταν ήδη στα βιολογικά και το συνεχίσουν, για τα μελίσια μιλάμε πάντα, κυψέλες και παραφιάδες, πάμε στα 32,89. Είναι 6 ευρώ όσοι θέλουν να τα συνεχίσουν ακόμα. Αυτά είναι τα ύψη ενίσχυσης που έχουμε, και αυτό ήταν και το άρθρο. Αυτά ήταν τα ύψη ενίσχυσης και τα κριτήρια για όσους θέλουν να μπουν στο πρόγραμμα των βιολογικών που είπαμε θα ανοίξει όπου να είναι. Λοιπόν, φίλοι και φίλες, αυτό ήταν το πρόγραμμα που θα βγει τις επόμενες ημέρες, εντός Φεβρουαρίου εγώ πιστεύω, για το πρόγραμμα των βιολογικών που αφορά γεωργούς, κτηνοτρόφους και μελισσοκόμους. Γι' αυτό σας το διάβασα ακριβώς, για να μην λέω κι εγώ ανακρίβειες από μόνος μου ή μην ξεχάσω κάτι. Σας τα διάβασα ακριβώς όπως ήταν στο site και έχουν δημοσιευτεί στο φύλλο της εφημερίδας της κυβερνήσεως. Οπότε αυτό θα πάρει σάρκα και οστά όπου να είναι. Όσοι ενδιαφέρεστε μπορείτε να ρωτήσετε τους μελετητές σας και γεωπόνους οι οποίοι ασχολούνται με αυτό για να σας πούνε ακριβώς τις προϋποθέσεις και τα υπόλοιπα. Εγώ σας τα είπα έτσι τώρα για να έχετε μια ιδέα. Ακριβώς θα τα μάθετε από τους μελετητές που είναι και η δουλειά τους και αν θέλετε να ασχοληθείτε με αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεό μου. Ελπίζω να σας βοήθησα πολύ σήμερα. Να είστε όλοι καλά. Θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι. Γεια σας.